Λοιπόν, καλησπέρα επίσημα από μένα σε όλους. Ο στόχος της σημερινής μας συνάντησης είναι να προσπαθήσουμε να καταλάβουμε ποια είναι η αιτία των ραγδαίων αυξήσεων ασθενειών που δεν ήταν γνωστά πριν από 30 χρόνια και ποιος είναι ο ρόλος των συμπληρωμάτων διατροφής στην καθημερινότητά μας. Θέμα μεγάλο και πολλές φορές παρεξηγημένο όσο από τους ασθενείς τόσο και από τους γιατρούς. Δεν θα πάρω το ρόλο του ειδικού, απλώς θα μεταφέρω συμπυκνωμένη πληροφορία από έμπειρους γιατρούς και λαμπρούς επιστήμονες του χώρου. Είναι κατανοητό ότι μέσα σε 30 λεπτά δεν είναι αδύνατο να καλύψουμε τόσο μεγάλο θέμα, αλλά πρέπει κάπως να ξεκινήσουμε να προβληματιζόμαστε πάνω σε αυτό. Σήμερα θα μιλήσουμε για 4 βασικά σημεία: για τη μόλυνση, για τα τροποποιημένα τρόφιμα, για τις ελλείψεις διατροφής, διαπορρόφηση, χρήση ουσιών που βάζουμε στο οργανισμό μας και τη δυνατότητα του οργανισμού μας να απορροφήσει όλα αυτά που τρώμε. Το κλίμα στο πλανήτη μας δεν ήταν ποτέ σταθερό. Ωστόσο, όπως έχει αποδειχθεί πρόσφατα, υπάρχουν διαφοροποιήσεις πέραν του φυσιολογικού τις τελευταίες δεκαετίες λόγω ανθρώπινων, βιομηχανικών και γεωργικών δραστηριοτήτων και παρεμβάσεων στην φύση. Η περισσότερη μόλυνση του αέρα θα αυξήσει την προσδιάθεση για άσθμα, αναπνευστικές μολύνσεις, καρδιακά προβλήματα. Ως ακόλουθα θα αυξηθούν οι εισαγωγές στα νοσοκομεία, αλλά και οι μέρες απουσίας των ανθρώπων από την εργασία ή το σχολείο. Παράλληλα, έντονες προσπάθειες καταβάλουν οι άνθρωποι για την εξερεύνηση περισσότερων ή εναλλακτικών πηγών ενέργειας, οποίες θα προκαλέσουν περαιτέρω μόλυνση της ατμόσφαιρας, με αποτέλεσμα να αυξηθούν οι ασθένειες που οφείλονταν σε αυτές τις δραστηριότητες. Εδώ που τα λέμε, άνθρωπος δεν έχει δημιουργηθεί για να ζήσει για να ζήσει σε αρμονία με το περιβάλλον. Εμείς καταφέραμε να καταστρέψουμε την φύση και σαν αντίκτυπο η φύση να εκδικείται εμάς που είμαστε και εμείς ένα κομμάτι της. Τραγικός είναι ο απολογισμός των θανάτων εξαιτίας των ολοένα και συχνότερων φυσικών καταστροφών των τελευταίων 20 ετών. Περίπου 600.000 άνθρωποι έχουν χάσει τη ζωή τους. Σύμφωνα με τα στοιχεία μελέτης από 1995, οι μετεωρολογικές καταστροφές αφαίρεσαν 606.000 ζωές, 30.000 κατά μέσο όρο του χρόνου, με άλλα 4,1 δισεκατομμύρια ανθρώπους να τραυματίζονταν, να μένουν άστιγοι, να έχουν ανάγκη επίγουσας βοήθειας, όπως αναφέρει σε έκθεσή του το Γραφείο των Ηνωμένων Εθνών. Χωρίς να καταλάβουμε, ήρθαμε σε αντιμετώπιση με τις επιπτώσεις στην υγεία μας λόγω των δραστηριοτήτων μας. Αν βάλουμε τον εαυτό μας στη θέση αυτού του παππού που κόβει ξύλα, πολλές φορές δεν καταλαβαίνουμε ότι το δέντρο που κόβουμε, το κλαδί, εμείς ήδη καθόμαστε πάνω στο κλαδί αυτό. Αυτό σαν αποτέλεσμα έχει να μολύνουμε το νερό, να καταστρέφουμε το περιβάλλον χωρίς να μπορούμε να επαναφέρουμε στην αρχική του μορφή, και όλα αυτά, σαν επίπτωση, όπως είπα, έχει επίπτωση στην υγεία μας. Έχει γίνει πρόσφατα μια έρευνα η οποία αφορούσε την περιεκτικότητα σε βιταμίνες, μέταλλα και εχνοστοιχεία στα φρούτα και λαχανικά. Το αποτέλεσμα έχει συγκριθεί με την αντίστοιχη μελέτη του 1980. Το πόρισμα ήταν, αν μη τι άλλο, ανησυχητικό. Μείωση των θρεπτικών ουσιών, βιταμινών, μετάλλων και εχνοστοιχείων κατά 60 με 70%. Τι σημαίνει για μας τον τελικό καταναλωτή? Έλλειψη των απαραίτητων υλικών για το χημικό εργοστάσιο που λέγεται ανθρώπινος οργανισμός. Αυτό είναι πολύ σημαντικό να το θυμόμαστε. Ο μεγάλος Γκάντι το είχε πει: η γη παρέχει αρκετά για να ικανοποιεί ο άνθρωπος την κάθε ανάγκη του, όχι όμως την κάθε απληστία του. Δυστυχώς ο άνθρωπος είναι ένα χόρτατο ζώο και δεν ξέρει όρια και δεν ξέρει πού μπορεί να σταματήσει. Γι' αυτό και η φύση πολλές φορές εκδικείται εμάς. Όπως μπορούμε να δούμε, επειδή είμαστε ένα κομμάτι της φύσης, έχουμε συμβάλει με το δικό μας τρόπο την φυσική κυκλοφορία που προέβλεψε ο Δημιουργός με μια σημαντική διαφορά. Τα απόβλητα μας δεν μπορούν να ενσωματωθούν στην ανακυκλοφορία της φύσης. Αυτός είναι και ο λόγος ότι η σύγχρονη ιατρική όλο και περισσότερα συνιστά την χρήση των συμπληρωμάτων διατροφής. Και εμείς σήμερα
Θα δούμε λίγο πιο αναλυτικά γιατί να προτιμήσουμε τα συμπληρώματα διατροφής και σαν επιχειρηματίες της Άνδη γιατί να προτιμήσουμε την Nutrilite. Αυτό θα το δούμε λίγο παρακάτω. Μια διευκρίνηση θέλω να κάνω πριν θα προχωρήσουμε, επειδή ούτε ιατρός είμαι ούτε ειδικός. Ό,τι θα σας πω βασίζεται σε έρευνες και ομιλίες των συνεργατών μας, οι οποίοι είναι καταξιωμένοι γιατροί στο εξωτερικό με πολύ μεγάλη εμπειρία στο αναφερόμενο θέμα. Είναι μεγάλο λάθος να νομίζουμε ότι τα συμπληρώματα Nutrilite, τα συμπληρώματα διατροφής, και συμπεριλαμβανομένως και Nutrilite είναι θεραπεία για ασθένειες. Η αλήθεια είναι ότι δεν είναι έτσι. Είναι αντικατάσταση της έλλειψης θρεπτικών ουσιών που έχουμε στην διατροφική μας αλυσίδα. Και αυτό δεν είναι κατανοητό σε περισσότερο κόσμο. Εξάλλου και η ονομασία τους δεν είναι διατροφή, αλλά συμπληρώματα διατροφής. Δηλαδή να καλύψει το κενό που δημιουργήθηκε στην διατροφική μας αλυσίδα λόγω προαναφερόμενων συνθήκων. Κάθε άνθρωπος ασθενεί για διαφορετικούς λόγους. Και αυτό που καλούμαστε να κάνουμε, να δημιουργήσουμε στο εσωτερικό μας ένα περιβάλλον για να μπορεί το σώμα μας να αυτοθεραπευτεί. Σήμερα η ιατρική κοινότητα αναγκάζεται να αντιμετωπίζει ασθένειες οι οποίες δεν υπήρχαν 20-30 χρόνια πριν. Τα καρδιακά, καρκίνος, διαβήτης, διατροφικές αλλεργίες, έξεμα, αλτσχάιμερ, παχυσαρκία και πολλά άλλα. Δεν υπήρχαν αυτές οι αρρώστιες σε τόσο μεγάλο έντονο ποσοστό 20-30 χρόνια πριν. Και πριν προχωρήσουμε θα ήθελα να τονίσω ένα γεγονός. Η υγεία μας είναι δική μας ευθύνη. Αυτό πρέπει να το θυμόμαστε, το επαναλαμβάνω ξανά. Η υγεία είναι αποκλειστικά δική μας ευθύνη. Δεν ευθύνεται κανένας αν καταστρέψουμε τον εαυτό μας. Γιατί το λέω αυτό? Επειδή από τη δεκαετία του 70 ο ιατρικός κόσμος έχει καθοδηγηθεί λάθος στον χώρο της διατροφής και δεν μιλάμε για διάφορες δίαιτες, αλλά γενικά αυτό που τρώμε. Και υπάρχουν γιατροί στη ιατρική κοινότητα που αρνούνταν να δεχτούν τα δεδομένα των κλινικών ερευνών που είναι διαθέσιμα τώρα. Και όταν συμβουλευόμαστε ένα γιατρό, δεν ξέρουμε την φιλοσοφία του σε αυτό το θέμα. Η έλλειψη φυσικής δραστηριότητας και αντιυγιεινή διατροφικές συνήθειες είναι από βασικότερους παράγοντες που ευθύνεται για αυτό που γίνεται. Το πρόβλημα δεν μπορεί να λυθεί από μόνο του, γιατί έχει να κάνει με κάθε άτομο ξεχωριστά να αποδεχτεί ότι είναι εθισμένος σε αυτό το τρόπο ζωής και δεν θέλει να το αλλάξει. Αν δούμε σε κυταρικό επίπεδο το οργανισμό μας, θα δούμε ότι αν το κύτταρο δεν μπορεί να απορροφήσει τις βιταμίνες και τα συμπληρώματα που του δίνουμε, τότε δεν θα έχει αποτέλεσμα από την χρήση αυτών των συμπληρωμάτων. Και στο φινάλε θα πούμε ότι τα συμπληρώματα δεν δουλεύουν, ενώ στην πραγματικότητα το σώμα μας δεν δουλεύει. Ο μεγάλος δημιουργός δεν έφτιαξε τον κόσμο μολυσμένο. Και εμείς δεν δημιουργηθήκαμε να ζούμε σε μολυσμένο περιβάλλον. Δεν έτρωγε ο άνθρωπος τροποποιημένα τρόφιμα και τα μαγειρεύαμε τα τρόφιμα. Κατανάλωση των τροποποιημένων τροφίμων μπήκε στη ζωή μας τα τελευταία 30-40 χρόνια. Να δούμε τώρα τι γίνεται με τα επεξεργασμένα τρόφιμα. Αν δούμε χρονικά θα διαπιστώσουμε ότι η ραγδαία ανάπτυξη των καινούριων ασθενειών συμπίπτει με εισαγωγή στη ζωή μας των επεξεργασμένων τροφίμων και ραφιναρισμένης ζάχαρης. Η ζάχαρη πλέον είναι παντού. Όλα αυτά είναι ξένα σώματα για το κύτταρο. Και το κύτταρο προσπαθεί να προστατευτεί από αυτή την εισβολή. Εδώ που τα λέμε οι γιατροί που ασχολούνται με αυτό το θέμα... Ωραία, αυτό. Μου δώσε μου τα δικά σου λίγο. Κλείσε λίγο το μικρόφωνο, Γιώργο, σε παρακαλώ. Αλλού πώς το κλείνει το μικρόφωνο? Λοιπόν, προχωράω. Είναι το μικρόφωνο. Αυτό κρίνουν ότι η ζάχαρη μπορεί να παραλύσει με κάποιο σκληρό πολύ γρήγορα δημιουργείται συνήθεια για να τρως πολύ ζάχαρη. Όλα αυτά είναι ξένα σώματα, όπως είπα, για το κύτταρο και το κύτταρο προσπαθεί να προστατευτεί από αυτή την εισβολή ενεργοποιώντας το ανασωπητικό μας σύστημα. Αυτό είναι γνωστό ως αντίδραση φλεγμονής.
Όποιος ενδιαφέρεται μπορεί να αναζητήσει στο περιοδικό Time από τις 25 Φεβρουαρίου 2004 το άρθρο «Η φωτιά μέσα μας», ο οποίο εξηγάει αυτό το φαινόμενο. Τι μπορούμε να κάνουμε εμείς για να ξεκινήσουμε να διορθώσουμε την κατάσταση αυτή? Να πίνουμε πρώτα απ' όλα άφθονο, καθαρό νερό, και η εταιρεία μας παρέχει το καλύτερο επεξεργαστή νερού στον κόσμο, το eSpring. Έχετε στο σπίτι σας ένα εργοστάσιο παροχής καθαρού πόσιμου νερού ανά πάσα στιγμή. Και ξανά λέω, θέλω να το τονίσω, να το βάλουμε καλά στο μυαλό μας. Εμείς έχουμε την ευθύνη για την υγεία μας και δική μας ευθύνη είναι αν θα βγάλουμε τα σωστά συμπεράσματα. Εγώ και οι συνεργάτες μας απλώς σας δίνουμε τις πληροφορίες, αλλά εσείς είστε υπεύθυνοι για τον εαυτό σας. Δεν μιλάμε για το κόστος απόκτησης του επεξεργαστή, αλλά για το κόστος που θα πληρώσετε για την υγεία σας. Είναι έγκλημα προς τον εαυτό σας να πίνετε αμφίβολης ποιότητας νερό, όταν το 70% του σώματός μας περιέχεται από το νερό. Αυτό είναι ένα πρώτο, πολύ απλό και ταυτόχρονα το πιο σημαντικό βήμα για να δημιουργήσουμε στο σώμα μας ένα περιβάλλον για να μπορεί το σώμα μας να αυτοθεραπευτεί. Αν σκεφτούμε, απλώς να σκεφτούμε για λίγο το πόσες ώρες μπορεί να αντέξει ένας άνθρωπος χωρίς νερό, πόσες μέρες μπορούμε να αντέξουμε χωρίς μπάνια, πώς θα νιώθαμε αν προσπαθούσαμε να ανοίξουμε την βρύση και δεν έτρεχε μια σταγόνα. Συγγνώμη. Πώς θα νιώθαμε αν ξέραμε ότι πολλοί άνθρωποι στον κόσμο υποφέρουν, αγωνίζονται και τσακώνονταν, πολεμούν για να βρουν λίγο νερό. Αν δούμε τι διαδρομή ακολουθεί το νερό μαζεύοντας από έδαφος, από επεξεργασία που πρέπει να γίνεται για να φτάσει στο ποτήρι μας, μπορούμε να διαπιστώσουμε ότι στο ποτήρι τελικά έχουμε πάρα πολλές βλαβερές ουσίες, οι οποίες προκαλούν τεράστια βλάβη στο οργανισμό μας. Αν δούμε όλα αυτά τα συστατικά, το τι προκαλούν στο ανθρώπινο οργανισμό από λίστα βλαβερών ουσιών και μολυβδών που αφαιρεί το επεξεργαστή νερού από το νερό, θα εκπλαγούμε το τι βλάβη μπορεί να αποκτήσει ένας άνθρωπος πίνοντας νερό, ενώ δεν βλέπουμε αυτόν τον αόρατο εχθρό, ο οποίος είναι και πιο επικίνδυνος. Και εδώ θέλω να θυμηθούμε τον καθηγητή Τιμ Νόιξ από την Νότια Αφρική, ο οποίος μετά από πολύχρονη μελέτη είπε το εξής: οι άνθρωποι είναι τα μόνα θηλαστικά που υποφέρουν από χρόνια νοσήματα. Οι άνθρωποι είναι τα μόνα θηλαστικά έξυπνα αρκετά για να αλλάξουν τη διατροφή τους. Και οι άνθρωποι είναι τα μόνα θηλαστικά αρκετά ανόητα για να τρώνε ακατάλληλη τροφή. Να σκεφτούμε λίγο αυτό. Όταν η τροφή μας είναι πλούσια από υδατάνθρακες, αυτά απορροφούνταν από σώμα και μετατρέπονταν σε γλυκόζη. Η ορμόνη ινσουλίνη που παράγεται από το πάγκρεας και ο ρόλος της οποίας είναι να πάρει την γλυκόζη από το αίμα και να την βάλει στα κύτταρα, σαν ενέργεια για να κινηθεί η μηχανή μας, με αυτόν τον τρόπο οι υδατάνθρακες περνάνε τα κύτταρα και γίνονταν ενέργεια. Αν υπάρχει μεγαλύτερη ποσότητα από αυτήν, η ίδια ορμόνη ινσουλίνη καταλήγει στις βραχυπρόθεσμες αποθήκες, οποίες είναι η μυς και το σηκώτη. Και στις μακροπρόθεσμες αποθήκες, στην κοιλιακή χώρα, το γνωστό σπλαχνικό λίπος. Όταν έχουμε μια δίαιτα, η οποία είναι πλούσια σε υδατάνθρακες, με αποτέλεσμα το σώμα μας να βάζει στις αποθήκες και αν δεν καταφέρουμε να κάψουμε αυτή την ενέργεια, το σώμα μας θα λειτουργεί σταθερά με υψηλά επίπεδα ινσουλίνης. Και στη διάρκεια του χρόνου, τα κύτταρα φτάνουν σε κορεσμό, εμείς αισθανόμαστε συνέχεια κουρασμένοι. Όλη αυτή η περίσσια γλυκόζη αποσχεύεται σε λίπος και γινόμαστε πιο παχείς και πιο παχείς, ακόμα και αν κάνουμε αυστηρή δίαιτα και δεν τρώμε πολλά. Μπορεί κάποιος να πει: τρώω 1-2 φορές την ημέρα και συνέχεια παχαίνω. Το πρόβλημα είναι η ινσουλίνη. Είναι μια ορμόνη που παράγει λίπος. Δεν είσαι παχύσαρκος επειδή τρως πολύ, αλλά επειδή έχεις περίσσια ποσότητα ινσουλίνης, η οποία προέρχεται από υπερκατανάλωση τροφίμων πλούσιων σε υδατάνθρακες. Σε αυτό το σημείο θέλω λίγο να αναφέρω άλλο ένα πολύ βασικό συμπλήρωμα, και μιλάω για το ω3. Το μεγάλο πρόβλημα στα επεξεργασμένα τρόφιμα είναι
ότι είχε αλλάξει κατακόρυφα αναλογία μεταξύ ω3 και ω6 που έχουμε στο οργανισμό μας. Η σύγχρονη διατροφή μας φορτώνει με ω6, οποία είναι πολύ σημαντικό έλαιο, αλλά σε μεγάλες ποσότητες προκαλεί φλεγμονή. Για να αποφύγουμε αυτό, πρέπει να καλύψουμε την έλλειψη του ω3 και η σωστή αναλογία είναι 4 μέρη ω6 προς το 1 μέρος του ω3. Και εδώ θέλω να τονίσω ότι και να τρώμε κάθε μέρα μια κάσα σαρδέλες, δεν θα καταφέρουμε να ισορροπήσουμε αυτή τη διαφορά. Γι' αυτό είναι σημαντικό να παίρνουμε σε συμπυκνωμένη μορφή ω3 για να φέρουμε το οργανισμό μας σε ισορροπία. Δεν θα επεκταθώ περισσότερα σε αυτό το θέμα. Θα σας προτείνω να διαβάσετε αυτά που γράφει μια λαμπρή Ελληνίδα επιστήμονας παιδίατρος, Άρτεμις Συνοπούλου, για την ω3. Αν βάλετε στο ψακτήρα στο Google το όνομα Άρτεμις Συνοπούλου και ω3, θα μπορείτε να διαβάσετε τα άρθρα της σχετικά με το θέμα αυτό και το βιογραφικό της για να ξέρετε με ποια επιστήμονα έχετε να κάνετε. Το Ιούνιο 2002, για πρώτη φορά, στο Αμερικάνικο Περιοδικό Ιατρικής Ένωσης έγινε πολύ μεγάλη μελέτη, η οποία συνιστούσε σε ανθρώπους να παίρνουν καθημερινά συμπληρώματα διατροφής. Ακόμα και οι άνθρωποι που τρέφονται φυσιολογικά δεν παίρνουν την απαραίτητη ποσότητα βιταμινών και για το λόγο αυτό όλες τις μέρες μας πρέπει να χρησιμοποιούν πολυβιταμίνες. Είναι πολύ σημαντικό να ελέγξετε πριν χρήση αν τα συμπληρώματα που θα επιλέξετε να χρησιμοποιήσετε κατασκευάζοντα από φυτά και αν το περιεχόμενό της είναι φτιαγμένο με την ίδια ισορροπία όπως το χρειάζεται ο οργανισμός σας. Θα ήθελα να σας προειδοποιήσω για όσους αποφασίζουν να επενδύσουν στην υγεία τους, να μην περιμένουν θαύματα μετά από τις πρώτες και όλες χρήσεις. Αν το συμπλήρωμα είναι κατασκευασμένο με τις σωστές προδιαγραφές σταδιακά, η κατάσταση της υγείας σας θα βελτιωθεί σημαντικά. Μην ξεχνάτε ότι οι βλάβες στο σώμα σας τις δημιουργήσαμε στη διάρκεια δεκαετιών και θα χρειαστεί ένα εύλογο χρονικό διάστημα να ισορροπήσουμε την λειτουργία του οργανισμού μας. Από την εμπειρία μας, τη δικιά μου, να σας πω έτσι, μπορώ να πω ότι το κάνω εδώ και 4 χρόνια και παραπάνω και δεν το μετάνιωσα ποτέ. Έχουμε στην διάθεσή μας τα καλύτερα συμπληρώματα και βιταμίνες από την εταιρεία Nutrilite. Έχω αναρτημένο στο δικό μου κανάλι στο YouTube μια ομιλία που οποία αφορά συγκεκριμένα τα Nutrilite. Σήμερα δεν θα μιλήσουμε για το Nutrilite κατά αυτό. Μπορείτε να ζητήσετε να σας σταλθεί το link, να το ακούσετε με την ησυχία σας και να πάρετε περισσότερες πληροφορίες. Μπορούμε να κάνουμε απίστευτα πράγματα για την βελτίωση του τρόπου ζωής, αρκεί να μην χρησιμοποιήσουμε την τακτική του στρουθοκάμελου. Τώρα δεν έχω ενοχλήσεις, αλλά δεν με αφορά. Πιστέψτε με, αφορά όλους μας σε βαθμό που δεν μπορούμε να φανταστούμε. Περισσότερες πληροφορίες μπορείτε να πάρετε από τους ανθρώπους που σας κάλεσαν και θα συνιστούσαν να ακούσετε την ομιλία του Dr. Paddy Raynor, συνεργάτη μας από Αυστραλία, τα 4 σημεία για ένα υγιεινό τρόπο ζωής. Ζητήστε από τους ανθρώπους που σας κάλεσαν να σας σταλθεί ένα link. Ακούστε αυτή την ομιλία και 1 και 2 και 10 φορές. Πιστέψτε με, μόνο κερδισμένοι θα βγείτε. Τώρα θα σας παρουσιάζω τα συμπληρώματα που χρησιμοποιώ εγώ προσωπικά αυτό το χρονικό διάστημα και αμέσως μετά θα είμαι στην διάθεσή σας για να απαντήσω στις ερωτήσεις οι οποίες πιο πιθανό μπορεί να δημιουργηθούν ή μπορούσαν να δημιουργηθούν.